Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, σήμερα θα επισκεφτούμε ένα μέρος στη Ρόδο. Θα πάμε σε ένα στρατόπεδο που είναι εγκαταλειμμένο χρόνια, το οποίο στρατόπεδο κρύβεται μια πολύ σκοτεινή πλευρά και θα πάμε να την μάθουμε σήμερα. Ελάτε μαζί μου και θα δείτε πολλά. Λοιπόν, εδώ είμαστε, φτάνουμε. Εδώ είναι και τα ταμπέλα ότι απαγορεύεται να εισέλθουμε στο χώρο. Υπάρχουν πολλά μυστικά που μέσα σε αυτά είναι πολύ σκοτεινά. Πάμε να τα μάθουμε. Ελάτε μαζί μου. Φέρε μου λίγο. Τι θες? Έχουμε και φακό τώρα. Είναι ήδη πάρα πολύ σκοτεινά εδώ. Έχω έρθει και με παρέα, δεν είμαι μόνος μου. Και χρειάζομαι κάποια πράγματα όπως φακούς και τέτοια για να μπορώ να βλέπω κάτω στο πάτωμα, γιατί δεν βλέπω καλά. Λοιπόν, εδώ είναι η είσοδος. Δεν φαίνεται ακόμα. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχουμε GoPro και τέτοια να τα δείξουμε καλά. Τώρα θα μπούμε μέσα. Φοβόμαστε λίγο, η αλήθεια είναι. Πείτε μου το ακούσατε αυτό. Δεν το άκουσα να ξέρεις. Εγώ δεν το άκουσα. Πες μου το άκουσες. Όχι, εγώ δεν το άκουσα. Τζίμι, το άκουσες? Ναι. Για αρχή βλέπουμε... Για αρχή βλέπουμε αυτό εδώ που κρατούσαν σκοπιά οι στρατιώτες. Τώρα από εδώ είναι μέσα στους πεύκους, η αλήθεια είναι το μέρος. Τι είναι αυτό? Μπρο, Πάμε να φύγουμε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό ρε? Τα καντήλια ναι, γιατί έχει. Ποτέ δεν είχε, σοκίσαμε, ποτέ δεν είχε κάτι τέτοιο. Είχε ρε. Όχι, δεν είχε, δεν είχε. Πέθανε κάποιος. Όχι, μου είχαν. Καντήλι είναι. Ναι. Δεν είναι καντήλι, ρε. Καντήλια είναι, ναι. Καντήλι είναι. Καντήλι είναι. Καντήλι Ναι, είναι. ναι. Μαλάκες, δεν είναι καλό αυτό. Κάποιος πέθανε. Όχι, ρε μαλάκα. Τι Εγώ είναι? θα ακούσω τι έχουν βάλει κάμερα. Εδώ, εντάξει. Πάμε, έλα. Σε ποιο θα πας πρώτα, ρε Πάμε μπρο? σε αυτό το κτίριο πρώτα από εδώ. Σίγουρα. Ρε μαλάκες, πρέπει να φαίνεται όλο το κτίριο, ρε μπρο. Δεν φαίνεται στο βίντεο, τίποτα ρε μαλακά. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν πως τρομακτικό φαίνεται από εδώ. Ρε ναι, αλλά... Είναι, μπρο. Ισχύει, αν είχαμε κάμερα φαινόταν. Τώρα θα μπούμε στο πρώτο μέρος εδώ στο μεγάλο που βρίσκουμε ένα κτίριο που είχαν πει ότι εδώ είχαν θαυτεί τα ζώα. Θα επισκεφθούμε τώρα σε αυτό το κτίριο. Πάμε να δούμε μέσα τι έχει πρώτα. Ελάτε μαζί μου. Κάτσε και βλέπω τον βόλος τώρα. Μπορεί. Πού είναι? Όχι, ναι, όντως. Κρύψτε λίγο τα κεφάλια σας. Δεν έχω πολύ μαλλί. Πρέπει να προσέχουμε γιατί έχει νυχτερίδες. Μπράβο, πες κάτι.
Εδώ γενικά είναι πάρα πολύ παλιό το κτίριο από ό,τι βλέπετε. Έχει σχεδόν 50 χρόνια που έχει εγκαταλειφθεί αυτό το μέρος. Εδώ βλέπουμε κάτι κεριά. Πρέπει να ήταν από άλλα παιδιά μάλλον που κάτι κάνανε. Πάμε να δούμε τι κάνανε εδώ. Τα άκυρα σημεία. Εδώ λένε ότι κυκλοφορεί μια μαύρη σκιά από τα παιδιά που πηγαίνανε στο στρατό εδώ και ποτέ δεν ξέρει τι μπορεί να συμβεί εδώ πέρα. Ένα ακόμα πολύ τρομακτικό μέρος, το οποίο έχει παράθυρο και νυχτερίδες. Είναι πολύ περίεργη φάση. Νιώθω λίγο μια πολύ κακή άβρα, η αλήθεια είναι. Πέρα ήταν το γραφείο στελεχών λογικά και είχε καταστήσει πολύ παλιό. Πες του Μιανό. Είχα μόλις μπήκα στο μέρος που πάει το κεφάλι μου. Μόλις πάτησα μέσα. Πάμε να δούμε τι έχει απ' έξω. Δεν ξέρω αν ακούγεται στην καμία, αλλά ακούγονται κάποιοι περίεργοι ήχοι. Εδώ βλέπουμε μια φωτογραφία που είναι χειροποίητη, φαίνεται. Εδώ μέσα μυρίζει πάρα πολύ άσχημα. Πρέπει να έχει πεθάνει κάποιος. Εδώ πρέπει να ήταν το καψιμί. Έχει μια πολύ μεγάλη νυχτερίδα. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Εδώ ήταν το καψιμί. Τζίμι, τι ήταν. Μαλάκα, θέλει να μας διώξει όμως. Τριγυρνάει γύρω από τα κεφάλια μας πάνω Να το. και προσπαθεί να μας δώσει σήμα να φύγουμε από εδώ, γιατί πιστεύει ότι τον εκμεταλλευόμαστε. Εδώ έχει ακόμα μεγαλύτερες νυχτερίδες. Βγήκε έξω. Φαίνονται νυχτερίδες στο βίντεο. Πάμε τώρα εδώ πέρα. Έχει δύο τάγκ πολύ παλιά. Πάμε να τα δούμε λίγο. Όχι, πείτε μου ποιος έχει ανεβάσει βίντεο με στοιχειωμένο στρατόπεδο. Όχι, πείτε μου. Εδώ βλέπουμε δύο τάγκ του 1873. Έχει ρόδες από ό,τι βλέπετε, είναι πάρα πολύ παλιά. Λένε ότι με αυτά, από ό,τι βλέπετε, ότι σαν να έχουν κραγίνει από μέσα. Δείτε πόσο παλιά είναι. Δηλαδή, ξέρω εγώ... Έχετε ξαναδεί τέτοια τάγκ? Εγώ πάντως όχι. Τι είναι, παιδιά. Δεν έχει, Ρε μόνο εγώ το βλέπω. Ένα φως είναι, εντάξει. Πού φως ρε μαλάκες. Στο παράθυρο, δεν είναι φως. Φως είναι, εντάξει, δεν υπάρχει. Σε ποιο παραθύρο λέτε ρε μαλάκες. Απέναντι. Δεν είναι νυχτερίδα. Α, σε αυτό εκεί μέσα απέναντι, Το
Καθώς μας είναι γελάς. Ναι. Και ένα αντανάκλαση. Τώρα θα πάμε λίγο ακριβώς πιο παρακάτω. Έχει τη ίδια. Μέσα έχει σωτιότητα. Είναι πολύ ωραίο πλάνο αυτό, Τσίμι. Όντως. Αυτό ρε. Ποιος το έκανε αυτό, ρε? Μην τρέχετε. Το παράθυρο το έπεσε. Τι έγινε? Προχώρα, Τζίμι. Πάνω από κοντά, ρε. Ρε μαλάκα. Ήχο. Όχι, να τρέξουμε εννοείται. Δεν θέλει πολύ τρέξιμο. Εκεί ήταν τα μπάνια. Δεν λείπαν. Εδώ είναι τα δικητήρια του στρατοπέδου. Έχει πάρα πολλά. Φρομάζει δεν έχει πεθάνει κάτι. Θα ξεράσω. Εδώ πέρα ήταν το 95, αλλά βλέπω κάτω. Ρε γιατί? Ξέρεις ότι αυτά στην αρχή μου φαινόταν σαν δύο μάτια κόκκινα να μας κοιτάνε. Το έχω δει κι εγώ. Australian Boys 99 Ball City. Λοιπόν, Τζίμι, μίλα, δείτε πώς να είναι. Έχει πέσει σχεδόν όλο το ταβάνι αυτό πολύ παλιά. Είναι πάρα πολύ παλιό το μέρος, μαγκές. Πάρα πολύ παλιό. Ναι, το ξέρω. Πάμε έξω να δούμε τι γίνεται. Τι ήταν αυτό? Μπρο, αυτό τους κάτι ήταν, ρε. Τι να πω, ρε. Και ξέρεις που ήταν? Πάτησε. Ναι, κάτι περπάτησε από εδώ, ρε. Τώρα πάμε σε μια εκκλησία. Πού το ξεστήγει η εκκλησία. Δεν μπαίνουμε Τέλος στην εκκλησία, να ξέρετε. Έχει σκηνή, έχει σκηνή, έχει σκηνή. Τι σκηνή, ρε παιδιά. Τι να πω, ρε. Οι άλλοι περνάνε, ρε. Τι λες, ρε. Τζίμι, βλέπεις τι έχουν κάνει, ρε. Να σου γαμίσω. Μπορεί να μας πιάνει και ρεύμα αυτή τη στιγμή. Ναι, γι' αυτό πάλι καλά το είδα. Μαλάκες, τι είναι αυτό εκεί όμως, ρε. Ρε, είχε και πίσω μας σκηνή. Να σου γαμίσω. Πάμε από εδώ, μάγκες. Πάμε πίσω. Όχι, δεν κάνει, κάτι έχει εδώ. Ναι, ρε. Κάποιος θέλει απλά να μας σταματήσει να μην πάμε. Εκεί κάτι όντως παίζει να έχει γίνει. Στην εκκλησία εκεί πέρα τον βρήκανε νεκρό. Και από τότε έκλεισε. Μαλάκα, τι ήταν αυτό το σκηνή, τώρα έχω πιο πολύ Και περιέργεια. από τότε έκλεισε το μέρος. Ναι, Δεν θα πάμε. Όχι, Αυτό ήταν, τελείωσε. μην το ανεβάσεις καν. Πάμε. Μαλάκες, άκουσα κι εγώ αυτό. το ακούσατε. Οπα, ρε. Ναι. Πάλι ακούστηκε. Δεν ξέρω αν ακούγεται στην κάμερα, αλλά ακούω ένα βουητό αυτή τη στιγμή από εκεί μέσα. Δεν ξέρω. Εκεί που θέλαμε να πάμε πριν. Ρε, θέλετε να πάμε μία πάνω. Όχι, ακούστε, είναι πάρα πολύ επικίνδυνα γιατί μας έχουν πει ότι το παιδί αυτό είχε Εντάξει, τι είναι αυτό? Πού Ακούσατε? Από πού ήρθε αυτό. Δεν ξέρω. Το παιδί αυτό είχε φυματίωση εκείνη την εποχή και γι' αυτό
δεν πρέπει να μπαίνουμε εδώ μέσα γιατί στοιχιώνουν αυτό το καταριώδης μέρος πάρα πολύ άσχημα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι με κοιτάνε κάτι μάτια που φύγει τα παράθυρα. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Δεν φαίνεται στο βίντεο, αλλά είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Εσείς τι λέτε? Λοιπόν, φεύγουμε από το μέρος γιατί ακούσαμε κάτι πολύ τρομακτικά πράγματα. Δηλαδή χεστήκαμε πάνω μας και τώρα θα πάμε στο αμάξι κατευθείαν. Και αυτό που είδαμε δυστυχώς δεν το τραβήξαμε στο πλάνο. Ήταν πολύ τρομακτικό αυτό που είδαμε, τη μαύρη σκιά. Και θα πάμε στο αμάξι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα προσπαθήσω να βγάζω πιο συχνά τέτοια βίντεο και ελπίζω να το απολαύσατε και θα τα ξαναπούμε σύντομα σε αυτό το κανάλι.